παλαμίδες σιγά σιγά έχουν αρχίσει και κάνουν την εμφάνισή τους εδώ στα μέρη που ψαρεύω. Δείτε 3 ψάρια που πιάσα σε 3 διαφορετικές μέρες, από ένα ψάρι κάθε μέρα. Η πρώτη 1% ζύγιζε, η οποία βάρεσε στο ριούτζι, τεχνητό επιφανείας. Πολύ καλή βολή, γύρω στα 20 γραμμάρια είναι το τεχνητό. Δεύτερη μέρα και δεύτερο ψάρι 1.800 ζύγιζε, το οποίο βάρεσε στο ντουο σαρδίν. Και το τρίτο ψάρι σε πλανάκι της Jig Para 30 γραμμαρίων, ένα αγαπημένο μου χρωματάκι, έτσι ωραίο, κάνει αντανακλάσεις, πολύ ωραίο. Το καλάμι που με συντροφεύει το τελευταίο χρόνο σε αυτά τα ψαρέματα είναι το Daiwa Lateo 1050, δυνατό καλαμάκι που το έχω συνδυάσει με το XLR 4000. Θα ήθελα να ευχηθώ στο Χριστάκι, τον ξάδελφο, πάνω απ' όλα περαστικά. Είχε μια δηλητηρίαση χθες και δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα. Και να πω στον ξάδελφό μου τον Κώστα να μην ξενερώνει. Έτσι είναι η θάλασσα, όπως λέει και η παροιμία του κυνηγού και του ψαρά το πιάτο 10 φορές είναι αδιανό και μια φορά γεμάτο. Άλλες φορές θα πιάσεις, άλλες φορές δεν θα πιάσεις. Λοιπόν, δείτε το βίντεο, απολαύστε το. Κάτι με βρήκε. Δάσκα. Στο ριούτζι. Μια δάσκα στο ριούτζι. Στο ριούτζι, παλαμίδα. Κάνα κιλό ψάρι είναι αυτό. Στο ριούτζι το water. Πώς βγήκε και έφαγε. Τι είναι αυτό, περίεργα τραβάει αυτό, πολύ περίεργα. Τι είναι αυτό, σαν λούτσος τραβάει. Τι είναι αυτό, βγήκε πάνω, λαβράκι, δεν πιστεύω ρε. Όχι ρε παλαμίδα ρε. Πώς τράβαγες έτσι ρε, σαν σου να... Κοίτα που έφαγε, όμπο. Έχει πάει το παράμαλο στα δόντια εδώ δες. Παλαμίδα. Σε πλανάκι δεν μπορούσαμε να τη βρούμε. Βάρεσε στο ντουο. Κάπως έφαγε εδώ δες. Κοίτα πάγωμα που έκανε. Εντάξει.
Κάτι πήρα. Παλαμίδα. Να βρίασα εδώ στο τέλος. Κοίτα που έπιασα λαγιά. Πλανάκι, τζικ, πάρα, σαρδελάκι. Μια ωραία παλαμίδα.